Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Νάσια Λεωνίδου, είμαι Director of Marketing του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Διευκρινίζω ότι ανήκω στο διοικητικό τμήμα Marketing και όχι στο ακαδημαϊκό. Το να μιλώ σε κοινό, να δίνω διαλέξεις, δεν είναι κάτι το οποίο με εκφράζει, σχεδόν καθόλου θα έλεγα. Το ενδιαφέρον twist είναι ότι οι δικές μου ενέργειες μαζί με τις ενέργειες των συναδέρφων μπορούν να ενισχύουν την ευρύτερη δράση του Πανεπιστημίου, έτσι ώστε να γεμίζουμε, αλλά και να διατηρούμε γεμάτες τις αίθουσες διδασκαλίας. Ας αρχίσουμε λοιπόν με λίγα στοιχεία για μένα. Το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας το έχω πολύ ψηλά, μεταξύ άλλων λόγω του ότι αποφύτησα από το Πανεπιστήμιο. Το πρώτο μου πτυχίο είναι στις επικοινωνίες και το μεταπτυχιακό μου στη διοίκηση επιχειρήσεων. Να αναφέρω ότι η πρώτη full-time μου δουλειά ήταν στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, όπου περίπου 7 χρόνια στην πορεία από τμήμα φοιτητικών υποθέσεων και από τη θέση Acting Head of the Department, ένιωσα την ανάγκη να δω τι άλλο υπάρχει γενικότερα στην αγορά εργασίας, οπότε έκανα το βήμα να μετακινηθώ. Μετακινήθηκα στη CableNet, όπου αρχικά είχα τη θέση Marketing Executive και ακολούθως Senior Marketing Executive. Μπορώ να σας πω ότι ήταν στη CableNet που ανακάλυψα το πραγματικό μου πάθος, αυτόν του marketing. Έμεινα περίπου 7 χρόνια, όπου στην πορεία επιστρέφω στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, αρχικά ως Marketing Manager της τοπικής αγοράς και ακολούθως Director of Marketing τοπικής και διεθνής αγοράς. Η εμπειρία μου γενικότερα με τον τομέα marketing είναι περίπου 10 χρόνια και μπορώ να σας πω ότι ακόμα και σήμερα, 10 χρόνια μετά, νιώθω το ίδιο πάθος το οποίο ένιωθα από την πρώτη στιγμή που είχα την πρώτη μου επαφή με το marketing. Στα γρήγορα να σας πω ότι μιλώ ελληνικά και αγγλικά. Είμαι παντρεμένη, έχω 2 παιδάκια. Να τα εκεί. Με χαλαρώνει το γράψιμο, απολαμβάνω περιπάτους στη φύση. Μου αρέσει η φωτογραφία και τα ζώα. Τώρα, ίσως να διαρωτάσετε γιατί θα σας λέω και κάποια προσωπικά μου στοιχεία. Ο λόγος θα αποκαλυφθεί στην πορεία. Θα σας πω λίγα facts and figures για το Πανεπιστήμιο, έτσι ώστε όσοι ενδεχομένως δεν γνωρίζετε αρκετά, να έχετε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Για το 2019, το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας βρίσκεται στη θέση 91, μια κατάταξη η οποία έχει έρθει από τον Παγκόσμιο Οργανισμό US World University Rankings και αφορά την περιφέρεια της αναδυόμενης Ευρώπης και της Κεντρικής Ασίας. Είμαστε το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο στην Κύπρο σε αριθμό φοιτητών, το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο στην Νότια Ευρώπη με κύρια γλώσσα διδασκαλία στην Αγγλική. Έχουμε 100 plus πτυχιακά, μεταπτυχιακά και διδακτορικά προγράμματα, 11.500 φοιτητές από 70 χώρες, τη μεγαλύτερη φοιτητική κοινότητα διεθνή στην Κύπρο και για να μπορούμε να υποστηρίζουμε τους φοιτητές σε έναν τόσο μεγάλο αριθμό προγραμμάτων, εργοδοτεί το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας γύρω στα 1.500 άτομα, τα οποία ανήκουν σε 20 ακαδημαϊκά τμήματα και άλλα τόσα διοικητικά τμήματα. Έχουμε την πρώτη, ιδρύσαμε την πρώτη και μεγαλύτερη ιατρική σχολή στην Κύπρο. Είμαστε πρωτοπόροι στην ηλεκτρονική εξαποστάσεως εκπαίδευση με αρκετές διακρίσεις και είμαστε πρώτοι παγκοσμίως στην εκπαίδευση στην τεχνολογία blockchain. Τώρα, για να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες όλων αυτών των φοιτητών, διαθέτουμε εκπαιδευτικά κέντρα σε Ευρώπη, σε Αμερική, με ομάδες συντονισμού σε δεκάδες πόλεις, μεταξύ άλλων Νέας Υόρκης, Σικάγο, Λονδίνο, Τελαβίβ, Αθήνα. Η Πανεπιστημιούπολη μας αποτελείται από 20 σύγχρονα κτίρια, τα οποία βρίσκονται όλα σε κοντινή περιοχή, σε κοντινή απόσταση, στην περιοχή της Έγκομης. Ένας από τους λόγους που παρέθεσα τα πιο πάνω στοιχεία αφορά και το κύριο μέρος της παρουσίασης, μέσω της οποίας θα προσπαθήσω εντός λίγων λεπτών να σας μεταφέρω πώς είναι το 8ωρο μου, κάποτε το 10ωρο μου και πιο σπάνια το 12ωρο μου, όπως σήμερα. Τώρα, σταθούμε για λίγο στον τρόπο που είναι δομημένο το τμήμα marketing. Είμαστε 22 άτομα, κάνουμε όλοι reports στον Vice President of Marketing.
και έχουμε 7 υποτμήματα. Το τμήμα είναι δομημένο στα πρότυπα μιας ολοκληρωμένης διαφημιστικής εταιρείας και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε ολοκληρωμένες και ποιοτικές υπηρεσίες σε όλα τα στάδια της διαδικασίας του μάρκετινγκ. Στο τμήμα εργοδοτούνται καταρτισμένοι επαγγελματίες που ασχολούνται με έναν ευρύ φάσμα που περιλαμβάνει τη στρατηγική μάρκετινγκ και διαφήμισης, το digital marketing, την επικοινωνία, τις δημόσιες σχέσεις, τη γραφιστική επικοινωνία, την παραγωγή οπτικοακουστικού υλικού, τη δημιουργία ιστοσελίδων και το γραφείο εκδηλώσεων. Αυτή η δομή μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε ευέλικτοι, να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε ανάμεσα σε νέες προκλήσεις. Να σας αναφέρω ότι για να μπορούμε να διαχειριζόμαστε με μεθοδικότητα τα μεγάλων αριθμών projects τα οποία συντρέχουν, έχουμε αναπτύξει μια online πλατφόρμα όπου ακόμα και εμείς ήδη καταχωρούμε τα δικά μας projects μέσα, έτσι ώστε όλοι οι συναδέρφοι του τμήματος να είμαστε συντονισμένοι. Ωραία. Αφού έχουμε μπει σε γενικές γραμμές και εν συντομία, τι πρεσβεύει το UNIC, να πούμε πως είναι δομημένο και το τμήμα marketing, θα εμβαθύνω λίγο περισσότερο στις καθημερινές ενέργειες marketing, οι οποίες υποστηρίζουν και ενδυναμώνουν τις δράσεις του Πανεπιστημίου. Είναι ένας τομέας με πολλές απαιτήσεις, αλλά συνάμα και πολλές προκλήσεις. Με τη θετική έννοια της λέξης πρόκληση. Το γεγονός ότι έχουμε ομάδες συντονισμού σε τόσες πολλές πόλεις παγκοσμίως, συνεργαζόμαστε με πάρα πολλά πανεπιστήμια για σπουδές στο εξωτερικό, για ανταλλαγές φοιτητών, για έρευνα, για κινητικότητα, καθιστούν όλες αυτές οι ενέργειες στις θέσεις εργασίας μας, εργασίες με διεθνές αντίκτυπο. Αυτόν από μόνον του αποτελεί μια τεράστια πρόκληση και ευκαιρία για ανάπτυξη. Πιο συγκεκριμένα να πω ότι οι ενέργειες marketing, οι ενέργειες δημοσίων σχέσεων, οι διαφημίσεις, τα μηνύματα μας, αλλά και η γενικότερη δραστηριοποίηση του Πανεπιστημίου επικοινωνούνται σε διάφορες χώρες του κόσμου. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι τη χρονιά που μας πέρασε, χειριστήκαμε περισσότερα από 500 projects. Ορισμένα ήταν απλά του τύπου χρειάζομαι επανεκτύπωση κάποιου φυλλαδίου, αλλά αφορούσαν ετοιμασία και δημιουργία κειμένων για κάποια διαφήμιση, αλλά για μικρές εκδηλώσεις και άλλα ήταν πολύ πιο περίπλοκα. Για να υλοποιηθούν περισσότερα από 500 projects σε περίπου 240 εργάσιμες μέρες, μπορείτε να υπολογίσετε πάνω σε πόσα πράγματα δουλεύαμε ανά μέρα. Υπενθυμίζω ότι ένα project έχει multiple deliverables. Ας δούμε για λίγο ως παράδειγμα τη συγκεκριμένη έκθεση. Για να τρέξει με επιτυχία, μαζί με τους συνεργάτες μας εργοδότηση.com, δημιουργήσαμε το λογότυπο της έκθεσης, δημιουργήσαμε την εταιρική επικοινωνία, γράψαμε κείμενα για διαφημίσεις, κάναμε τις παραγωγές, τρέξαν οι διαφημίσεις στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο και σε άλλα μέσα. Ακόμα, μια μικρή διευκρίνηση. Εσείς σήμερα βρίσκεστε εδώ γιατί κάτι που έχουμε κάνει σας έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ακόμη και αν ένας φίλος σας μίλησε για μας, για την έκθεση, μια δική μας ενέργεια, μια ενέργεια marketing η οποία έπεισε το φίλο να σας πει για την έκθεση. Αυτή τη στιγμή άτομα της ομάδας μας δουλεύουν για την έκθεση. Υπάρχουν άτομα έξω τα οποία βγάζουν φωτογραφίες, κάνουν αναρτήσεις στο Facebook, γενικότερα στα social media. Βλέπω, αναγνωρίζω άτομα της ομάδας εδώ. Ο Δημήτρης, ο stage manager μας, έχει λίγο ανήσυχο ύφος. Νομίζω, θεωρεί ότι ίσως να μην με προλάβει ο χρόνος, είναι λίγο ανήσυχος. Ο John πίσω, ο director μας, που έχει την γενική ευθύνη του συνεδρίου, είναι εδώ, έχει το βλέμμα του συνεχώς πάνω μου. Έχει την ευθύνη να τρέξει το συνεδρίο με επιτυχία.
Οπότε εβεβαιωθήκαμε η οπτικοακουστική του χώρου να δουλεύει σωστά, η σκηνή, να ακολουθούμε το πρόγραμμα χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Και όλα αυτά, περίπου σε 3 μήνες, με μία καταχωρήση στο πρόγραμμά μας και τουλάχιστον 22 άτομα της ομάδας μας, συν οι συνεργάτες μας, εργοδότηση.com, έχουμε δουλέψει για αυτήν την έκθεση. Για να είστε σήμερα εσείς και εσείς και εσείς και όλοι στην αίθουσα εδώ παρόν. Τώρα, γενικότερα η διοργάνωση αλλά και η ενεργή συμμετοχή μας σε αριθμό συνεδρίων ως πανεπιστήμιο θα συνεχιστεί. Είναι, θεωρούμε, καθήκον μας αυτό το πράγμα. Οπότε, σκεφτείτε για λίγο τις ενέργειες που ανέφερα όσοι κάναμε για την έκθεση εδώ και υπολογίστε την κλίμακα στην οποία έχουμε δουλέψει για το συνέδριο Decentralized 2018, το οποίο έγινε τον Οκτώβριο, τον Ιόβριο που μας πέρασε, στην Αθήνα. Οπότε, αν υπολογίστε ένα συνέδριο που παρακολούθησαν την ίδια ώρα 1.200 άτομα από περισσότερες από 70 χώρες, τι μπορεί να σημαίνει αυτό το πράγμα. Σε έναν άλλον τομέα που επίσης πρωτοπορούμε, αυτόν του forecasting, το Δεκέμβριο που μας πέρασε, διοργανώσαμε συνέδριο στην Νέα Υόρκη μαζί με το New York University. Στο συνέδριο, μεταξύ άλλων, ήταν χορηγοί εταιρείες Microsoft, η εταιρεία Uber, η Amazon. Οπότε, με εταιρείες μεγαθύρια να στηρίζουν έμπραχτα και να εμπιστεύονται έμπραχτα το πανεπιστήμιο, δεν μπορεί παρά η πρόκληση για δημιουργία να μεγαλώνει, το αίσθημα της ευθύνης, το άγχος, όλα αυτά να μεγαλώνουν. Για εμάς, μπορώ να σας πω ότι όλες αυτές οι παραμέτροι λειτουργούν ως κινητήρια δύναμη. Αλλάζουμε ενότητα. Θα καταλήξω σε ένα παράδειγμα, το οποίο χωρίς αμφιβολία να αποτελεί ορόσημο για το τμήμα marketing. Λένε ότι το storytelling είναι το καλύτερο marketing. Το brand, το branding, το marketing, ο σχεδιασμός γενικότερα έχουν να κάνουν με την ταυτότητα ενός οργανισμού, ενός ανθρώπου. Ποια είναι η ταυτότητά μας? Ποιοι είστε εσείς? Ποια είμαι εγώ? Τι αντιπροσωπεύουμε ο καθένας? Είμαι αυτή να απολαμβάνω τα παιδιά και το σύζυγό μου στα χιόνια? Μήπως είμαι αυτή στην παραλία, στο συνέδριο Decentralized 2018. Μπορεί όμως να είμαι για αυτή, μαζεύω μήλα. Η άλλη φωτογραφία στα δεξιά είναι από την περσινή διοργάνωση του Expo. Εδώ τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε κατσικάκια. Λοιπόν, να σας πω ότι και αυτό είναι μέρος της δικής μου ταυτότητας. Και γιατί πολύ απλά, ένα Σάββατο πρωί, 15 περίπου λεπτά έξω από τη Λευκοσία, αντίκρισα αυτό το θέαμα ενώ οδηγούσα. Κάτι μου έκανε κλικ, κάτι με ενέμπνευσε, σταμάτησα και έβγαλα λίγες φωτογραφίες αυτά τα κατσικάκια τα οποία απλά βρίσκονταν στο συγκεκριμένο δρόμο, στο συγκεκριμένο χωράφι ανέμελα. Όλα αυτά λοιπόν είμαι εγώ, με διαφορετική συμπεριφορά, ανάλογα με το πού είμαι, τι κάνω, πού βρίσκομαι. Όπως και εσύ, και εσύ, και όλοι μας, όπως ο καθένας. Ο καθένας μας έχει διαφορετική συμπεριφορά, ανάλογα με το πού είμαστε. Σε επίπεδο δουλειάς, σε επίπεδο εργασίας, επιβάλλεται όμως μια συνοχή στις ενέργειές μας, μια συνοχή, μια σταθερότητα, μια συνέπεια στην επικοινωνία μας. Οπότε, πάμε για λίγο στο 2016. Σε κάποια συνάντηση που είχαμε με το CEO, μας ανακοινώνει ότι πρέπει να κάνουμε rebrand τον οργανισμό. Θέλει να αλλάξουμε λογότυπο και λέει ζητά ένα χρόνο μετά που θα αλλάξουμε λογότυπο και σαφώς την εταιρική επικοινωνία μας να πιάσει ταξί, να ζητήσει να τον πάρω στο Πανεπιστήμιο Λευκοσίας και να μην χρειαστεί να διευκρινίσει εάν εννοεί το Πανεπιστήμιο της Έγκομης ή το Πανεπιστήμιο στην Αγλαντζά. Για την ακρίβεια, αυτή η στρατηγική απόφαση ήταν πάρα πολύ σημαντική για το Πανεπιστήμιο, οπότε είχαμε καλεστεί και σε έναν weekend retreat πάνω στα βουνά. Είχαν έρθει και άτομα συναδέρφοι από τα γραφεία του εξωτερικού και μας έγινε μια λεπτομερέστατη ενημέρωση, έναν overview γενικότερα για το Πανεπιστήμιο. Στην αρχή, όταν μας ανακοινώθηκε αυτό, έπιανα τον εαυτό μου
κάποτε να χώνουμε, να διαρωτούμε πώς θα καταφέρουμε όλα αυτά, θα τα καταφέρουμε, από πού ξεκινούμε και πού τελειώνουμε. Ή μήπως τελικά αυτό το project δεν τελειώνει. Πόσες ενέργειες έπρεπε να κάνουμε για να καταφέρουμε να βάλουμε στο μυαλό του επαγγελματία οδηγού, στο μυαλό του κάθε άνθρωπου, πού ακριβώς βρίσκεται το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, το Πανεπιστήμιο με τα 20 κτίρια. Λοιπόν, να σας πω ότι τα καταφέραμε. Τον Απρίλιο του 2017 ανακοινώσαμε το νέο μας λογότυπο και τη νέα μας εταιρική ταυτότητα. Και ένα χρόνο αργότερα, ο CEO μας πιάνει ταξίν, ζητά να τον πάρω στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και δεν χρειάζεται να διευκρινίσει πού βρισκόμαστε. Ένα μεγαλεπίβολο project, στο οποίο δουλέψαμε ένας τεράστιος αριθμός ανθρώπων και όμως τα καταφέραμε με πάρα πολλές ενέργειες, με πάρα πολλές συναντήσεις, ατελείωτα meetings. Εδώ είδαμε πώς το νέο λογότυπο δημιουργήθηκε μέσα από το παλιό, με σεβασμό στο προηγούμενο λογότυπο, με σεβασμό στην ταυτότητα του Πανεπιστημίου. Συνεργαστήκαμε με γραφείο, εξετάσαμε περισσότερα από 100 λογότυπα. Ήταν το ένα meeting μετά το άλλο. Έπρεπε να περάσουμε, όταν καταλήξαμε στη δική μας την πρόταση, έπρεπε να περάσουμε από έγκριση από διάφορα σώματα του Πανεπιστημίου. Και στην πορεία ακολούθησε το δεύτερο μεγάλο μέρος, το οποίο είχε να κάνει με την αντικατάσταση του παλιού λογότυπου με το καινούριο. Που αυτό σήμαινε πάρα πολλά πράγματα. Μεταξύ άλλων, έπρεπε όλες οι φόρμες, όλα τα έντυπα του Πανεπιστημίου να ξανασχεδιαστούν, να εφαρμοστεί το νέο λογότυπο, όλα τα λογιστικά έγγραφα, πάρα πολλά αρχεία και το κυριότερο, το πτυχίο το οποίο πιάνει ο κάθε φοιτητής μας. Σήμερα λοιπόν έχουμε ένα λογότυπο στα αγγλικά, University of Nicosia, και έχουμε άλλα περισσότερα από 100 διαφορετικά λογότυπα, τα οποία υποστηρίζουν τα διάφορα διοικητικά και ακαδημαϊκά τμήματα, με κοινό σύμβολο, κοινή γραμματοσειρά, κοινά χρώματα. Οπότε, εάν σας δείξω αυτή τη στιγμή τα 100 λογότυπα που έχουμε, είμαι σχεδόν σίγουρη ότι σχεδόν αυτόματα θα αναγνωρίσετε τα λογότυπα ως λογότυπα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Με εκπλήσει ακόμη και σήμερα και με κάνει ιδιαίτερα περήφανη το πώς μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα κατορθώσαμε να εδραιώσουμε την νέα μας ταυτότητα στο πλαίσιο της πλατφόρμας επικοινωνίας μας Think Big. Και ξέρετε κάτι, ξαναλέω, ο CEO χρησιμοποιεί ταξί και δεν χρειάζεται πλέον να διευκρινίζει. Τώρα, θα μιλήσω λίγο πιο συγκεκριμένα για τις δικές μου ενέργειες, οι οποίες πλαισιώνονται και ενισχύονται σαφώς από τις ενέργειες των άλλων συναδέρφων του τμήματος. Η δική μου μέρα αρχίζει γύρω στις 7 το πρωινό, όταν ο σύζυγος παίρνει τα παιδάκια σχολείο. Οπότε, απολαμβάνω τον πρώτο καφέ της μέρας, διαβάζοντας και διαχειρίζοντας τα πρώτα emails. Αυτό μου δίνει την ευκαιρία, μέχρι να βρεθώ στο γραφείο, να έχω τακτοποιήσει ορισμένα ζητήματα. Φτάνω στις 8.30 και αρχίζει η συνεχής ροή των emails. Μέσα σε μια συνηθισμένη μέρα, λαμβάνω τουλάχιστον 100 emails. Στα πλήστα χρειάζεται να απαντήσω άμεσα. Σε ορισμένα είμαι απλά CC, αλλά ακόμα και η αφομοίωση όλης αυτής της πληροφορίας αυτού του όγκου είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη. Κάθε Τρίτη, η ώρα 11 το πρωί, βρισκόμαστε όλη η ομάδα στο εβδομαδιαίο μας meeting, όπου ανταλλάζουμε τα νέα της εβδομάδας που μας πέρασε, προγραμματιζόμαστε για την επόμενη εβδομάδα, μοιραζόμαστε ανησυχίες, προβληματισμούς και τροχιοδρομούμε την εβδομάδα μας. Πολλές φορές τροχιοδρομούμε projects τα οποία θα τρέξουν μήνες αργότερα, γιατί απλά και μόνο με τέτοιον τρόπο μπορεί να γίνεται σωστή διαχείριση των projects. Για τα υπόλοιπα meetings, τι να πω, πάρα πολλά, εντάξει, λόγω και του ότι είναι πάρα πολλά τα τμήματα τα οποία προσφέρουμε στήριξη. Τούτα όμως βοηθούν μας γενικότερα στο internal
networking μας, οπότε είναι απαραίτητα και τα κάνουμε για να μπορούμε να βοηθούμε τους συναδέρφους. Συνήθως τα μεσημεράκια μπορεί να χρειαστεί να κάνω skip το lunch. Εμέρος της δουλειάς έρχεται με τις απαιτήσεις του τομέα και κυρίως λόγω των συνεχών deadlines. Νιώθουμε την πίεση, ο χρόνος λιγοστεύει. Πρέπει να σχολάσουμε, πρέπει να πάμε σπίτι. Ευτυχώς η τεχνολογία μας βοηθά, οπότε μπορώ να διαχειριστώ τις εκκρεμότητες της μέρας, συνήθως από κινητό, χωρίς να χρειαστεί να χρησιμοποιήσω υπολογιστή. Κλείνοντας τη μέρα μου, το βράδυ μου, συνήθως πριν να κοιμηθώ, κάνω update τα notes που έχω στο κινητό, έτσι ώστε την επόμενη μέρα να μπορώ να ξεκινήσω χωρίς ιδιαίτερη καθυστερήση. Λοιπόν, εάν θα έπρεπε να συνοψίσω σε λίγες αράδες πώς είναι μια typical μέρα στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, στη δουλειά μου, η απάντησή μου θα ήταν διπλή. Δεν υπάρχει typical μέρα στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας τουλάχιστον. Ίδια μέρα, διαφορετική κόσμη θα ήταν η δεύτερη μου απάντηση. Εξού και ο τίτλος της παρουσίασής μου. Same day, different words. Η κάθε μέρα έχει τη δική της πλοκή, τη δική της πολυπλοκότητα, αλλά η κάθε μέρα έρχεται με σειρά ευκαιριών για δημιουργικότητα, για προσωπική ανάπτυξη. Σαφώς έχει και τα θετικά και έχει και τα αρνητικά. Για μας όμως είναι σημαντικό όλα αυτά να συνθέτουν, να δημιουργούν τον κόσμο στον οποίο ζούμε, τον κόσμο στον οποίο αναπτυσσόμαστε εμείς οι ίδιοι και δημιουργούμε ένα, θέλουμε να πιστεύουμε, ένα ενδιαφέρον περιβάλλον για τους φοιτητές μας, έτσι ώστε ήδη να έχουν τα ερεθίσματα τα οποία χρειάζονται για να ανταποκριθούν με επιτυχία στις σύγχρονες απαιτήσεις που περιβάλλουν την αγορά εργασίας σε διεθνές επίπεδο. Λοιπόν, λατρεύω η δουλειά μου, πραγματικά, I do. Μου αρέσει πάρα πολύ η αίσθηση της δημιουργικότητας, η αίσθηση της δημιουργίας, να νιώθω ικανοποίηση και πάθος για το πράγμα που κάνω κάθε μέρα. Ξυπνώ και κάθε μέρα μπορεί να καθυστερήσω από το σπίτι, αφήνω την οικογένεια μου πίσω, οπότε για μένα είναι πάρα πολλά σημαντικό το 8ωρο, το 10ωρο, το 12ωρο μου, τουλάχιστον να κάνω κάτι το οποίο με εκφράζει πάρα πολλά. Τούτα τα 8 ώρα πρέπει να τα κάνουμε να μετρούν, πρέπει να τα κάνουμε να αξίζουν. Κλείνοντας, θέλω να σας θέσω ένα ερώτημα, το οποίο χρειάζεται να απαντήσετε σε μένα. Πρέπει να απαντήσετε στον εαυτό σας. Ενιώσετε κάποια ταύτιση από αυτά που σας είπα? Εσύ, κάποιος είπε, είχε κανέναν που είπε ναι. Κάποιος άλλος, Ευδοκία μου. Ωραία. Αν κάποια άτομα από εσάς ενιώσετε κάποια ανταύτιση με όσα σας είπα, όπως σε περίγραψα τη μέρα μου, ξέρετε κάτι, ίσως ο τομέας εκπαίδευσης, ίσως ο τομέας marketing να είναι και ο δικός σας τομέα. Το πάθος είναι το κλειδί για την επιτυχία μας. Πραγματικά, εν τούτον που είναι να μετατρέψει τη δουλειά μας, όχι σε απλά μια δουλειά, αλλά ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μας. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι είναι πολύ σπουδαίο και κάποτε χρειαζόμαστε άτομα δίπλα μας να μας θυμίζουν ότι η έμπνευση είναι μέσα μας. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.